Χαίρετε κυρίες και κύριοι, εδώ είμαστε κοντά σας ζωντανά μέσα από την τηλεοπτική συχνότητα του Άξιον και αυτή την Τετάρτη και αυτό το μεσημέρι της Τετάρτης. Η κρίση έχει αναδείξει πάρα πολλά πράγματα. Ένα από αυτά τα οποία αξίζει να συζητήσουμε είναι αυτό το αίσθημα του εθελοντισμού και της αλληλεγγύης. Αυτός και είναι ο σκοπός αυτής της εκπομπής σήμερα που θα ξεδιπλωθεί κοντά σας το επόμενο χρονικό διάστημα. Και βεβαίως μιλάω για τις ομάδες αυτές, οι οποίες λειτουργούν με στόχο την αλληλεγγύη των πολιτών και στην περιοχή μας υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι κινούνται σε αυτή την κατεύθυνση. Γι' αυτό θα συζητήσουμε. Είναι κοντά μου εδώ ο γραμματέας του Ιατρικού Συλλόγου Κορίνθου, ο κύριος Θανάσης Φιλάνδρας. Καλώς ήρθατε, γιατρέ. Καλησπέρα. Είναι επίσης κοντά μου η Λίτσα Κατεμή, η οποία είναι στον κοινωνικό χώρο, τον αυτοδιαχειριζόμενο κοινωνικό χώρο Σβούρα. Καλώς ήρθατε, κυρία Κατεμή. Και έχουμε και τον κύριο Παναγιωτόπουλο Τάσο, ο οποίος και αυτός είναι στο χώρο της Σβούρας. Και η Σβούρα, όπως ξέρετε, έχει κάνει την εμφάνισή της το τελευταίο χρόνο, αν δεν κάνω λάθος, που μέσα από τη λειτουργία της δίνει μια άλλη πρόταση σχετικά και με την δράση και με την κοινωνικοποίηση των ατόμων, αλλά και σε ό,τι αφορά τη διαχείριση κάποιων πραγμάτων. Μπορεί αυτό να είναι η καθημερινότητά μας, μπορεί να είναι η υγιεινή μας, μπορεί να είναι η τροφή μας, μπορεί να είναι το πνεύμα μας. Έτσι, για όλα αυτά θα συζητήσουμε. Και θέλω πρώτα απ' όλα, επειδή η Σβούρα είναι γνωστή στον κόσμο, θα μιλήσουμε και για το Ανταλλάσσο, το οποίο και αυτό ξεκίνησε τώρα. Και όλο αυτό από ομάδες, από ομάδα πολιτών και συγκεκριμένα με την κατεύθυνση, νομίζω, της Ανοιχτής Πλατείας Περιβολάκια. Έτσι δεν είναι? Λοιπόν, όλα αυτά σήμερα θα πέσουν τόσο τραπέζι. Θέλω να ξεκινήσω όμως από τον κύριο Φιλάνδρα, γιατί ακούσαμε ένα πολύ καλό νέο και μας έχει πραγματικά έτσι ευαισθητοποιήσει. Και το περιμέναμε κάποια στιγμή οι γιατροί της περιοχής μας να δηλώσουν παρόν σε αυτή τη δύσκολη κατάσταση την οποία βιώνει η Κορινθιακή κοινωνία και δηλώνουν τελικά παρόν μέσα από ένα ιατρείο αλληλεγγύης, ένα κοινωνικό ιατρείο αλληλεγγύης. Εδώ λοιπόν ο γιατρός θα μας πει όλη αυτή την κίνηση, δεν είναι μόνος του, εκπροσωπεί αριθμό σημαντικό γιατρών. Πώς ξεκίνησε έτσι αυτή η ιδέα? Η ιδέα ξεκίνησε από συναδέλφους που βλέπαν στα ιατρεία τους τον κόσμο που υποφέρει από την κρίση, mm-hmm. και από την οικονομική και από την ανθρωπιστική κυρίως κρίση, και σε συζητήσεις μεταξύ μας και από παραδείγματα που είχαμε από άλλες πόλεις πάρθηκε η απόφαση να συνεργαστούμε εθελοντικά μαζί με άλλους υγειονομικούς και άλλους ανθρώπους που εμπλέκονται στον ευρύτερο χώρο της υγείας, δηλαδή πέρα από τους γιατρούς να υπάρχουν και νοσηλευτές, υπάρχουν φυσιοθεραπευτές, υπάρχουν ψυχολόγοι, κοινωνική λειτουργή, και όλοι αυτοί είναι σε εθελοντική βάση. Αυτή τη στιγμή είμαστε γύρω στους 35 γιατρούς σαν βασικός κορμός και πυρήνας και προστίθενται και άλλοι σταδιακά, ώστε να μπορέσουμε να προσφέρουμε βοήθεια σε ανασφάλιστους συμπολίτες μας που ζουν στο όριο της φτώχειας. Και που δυστυχώς υπάρχουν πολλοί, και ιδιαίτερα είναι αυτοί οι ελεύθεροι επαγγελματίες, πρέπει να πούμε, οι οποίοι δεν μπορούν ουσιαστικά να ανταποκριθούν στις υποχρεώσεις των ασφαλιστικών τους ταμείων, και ιδιαίτερα να πούμε του ΟΑΕ, του ΤΕΒΕ και όλων αυτών των ταμείων, οι οποίοι μένουν εκτός περίθαλψης. Έτσι. Σαν πρώτη κίνηση λοιπόν και σαν πρώτη σκέψη ήταν να δώσετε τη δυνατότητα σε αυτούς τους ανθρώπους να ακουμπήσουν, έτσι, και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ουσιαστικά απευθυνόμαστε σε ανθρώπους ακριβώς οι οποίοι δεν έχουν ασφαλιστική κάλυψη, ζουν στο όριο της φτώχειας, δηλαδή δεν έχουν χρήματα για να πάνε σε έναν ιδιώτη γιατρό ή να πάνε στο νοσοκομείο να πληρώσουν το αντίτιμο του εισιτηρίου. Και ουσιαστικά δεν έχουν πρόσβαση στο σύστημα υγείας. Ωραία. Θα το δούμε, θα το ανοίξουμε λίγο στο δεύτερο κύκλο, να δούμε πώς θα λειτουργήσει όλο αυτό, γιατί σίγουρα την έχετε τη δομή, αλλά έχετε υπόψη σας και τον τρόπο λειτουργίας, που από ό,τι ξέρω δεν θα είναι ένας τρόπος αυστηρά ουσιαστικά με στεγανά, φέρε μου το χαρτί σου ότι είσαι άπορος ή δεν είσαι. Θέλουμε να το αποφύγουμε αυτό. Αμπράβο. Αλλά κάτι το οποίο θα γίνεται συνήθως στα δημοτικά ιατρία τα οποία λειτουργούν.
Εδώ πρέπει να πούμε ότι οι κινήσεις βεβαίως και δεν είναι καθόλου ευκαταφρόνητες και είναι σημαντικές. Έχει και η Ιερά Μητρόπολη Κορίνθου και ο Δήμος Κορινθίων κάνει κάποιες κινήσεις. Έχει ξεκινήσει να κάνει κάποιες κινήσεις. Εμείς εδώ όμως σήμερα ασχολούμαστε με αυτούς τους πολίτες που στο κάτω-κάτω, απλά και μόνο μέσα από την ευαισθησία τους και από την ανάγκη τους, προσφέρουν, θα λέγαμε, το χρόνο τους, προσφέρουν, καταθέτουν αυτό το κομμάτι της ανθρωπιάς σε άλλους συμπολίτες. Κυρία Κατεμή, να μιλήσουμε λίγο για τη Σβούρα, όπου από εκεί ξεκίνησε όλη, μάλλον από την πλατεία Περιβολάκια ξεκίνησε όλη η ιστορία της προσφοράς ουσιαστικά προς τον άνθρωπο, αλλά και της τοποθέτησης, θα λέγαμε, απέναντι στα πράγματα και στα τεκτενόμενα, έτσι δεν είναι? Δώστε μας ένα στίγμα και για τη Σβούρα και για το Αλότροπο και βεβαίως για την Τράπεζα Χρόνου. Ναι. Και για το Ανταλλάσσο. Ναι. Σε τίτλο δηλαδή, και θα το ανοίξουμε. Σε τίτλο, ναι. Εντάξει, όπως είπατε και εσείς, έχουμε ξεκινήσει από την πλατεία. Γνωριστήκαμε και είδαμε ότι δεν πάει άλλο. Πρέπει να προχωρήσουμε, να κάνουμε κάτι. Mm-hmm. Να πάρουμε την κατάσταση στα χέρια μας, mm-hmm. εν όλοι οι ίδιες. Το οποίο βέβαια θα πρέπει να το είχαν δει οι πολιτικοί και όχι οι πολίτες απλώς. Και μάλλον οι πολιτικοί να ακούγαν και λίγο τους πολίτες. Η θέση μας πάνω σε αυτό. Ή να έμπαιναν στη θέση των πολιτών. Ναι, έμπαιναν λίγο να τους ακούσουν, να τους αποκραστούν, ώστε θα είχαν γίνει πολλά πράγματα και θα ήταν και καλύτερα τα πράγματα. Έτσι. Εσείς πιστεύετε πως οι πολιτικοί μπορούν να αλλάξουν τα πράγματα? Την άποψή σας. Την άποψή μας. Πιστεύετε ότι οι πολιτικοί θα μπορούσαν να αλλάξουν τα πράγματα έτσι όπως ακριβώς έχουν διαμορφωθεί, γιατί δεν είναι αυτοί οι οποίοι ουσιαστικά έχουν διαμορφώσει αυτό το τοπίο και αυτό το σκηνικό σήμερα? Σαφέστατα. Σαφέστατα. Και άρα όταν από τη μία ψηφίζεις τέτοιους νόμους, συνενείς σε τέτοια πράγματα τα οποία γίνονται και ξέρεις πολύ καλά ότι θα δεινοπαθήσει ο λαός σου, ο συντοπίτης σου, ο ψηφοφόρος σου, πώς λοιπόν να γυρίσεις τώρα και να κάνεις τι? Βέβαια θα μου πεις πάντα δίνουμε ευκαιρίες. Ας δούμε κινήσεις και εδώ θα είμαστε εμείς να... Όλοι οι Κορίνθοι, έτσι δεν είναι? Υπάρχουν και νέοι μόνο. Άνθρωποι όμως, δεν μιλάμε μόνο για τους πολιτικούς οι οποίοι έχουν φέρει μια κατάσταση εδώ. Υπάρχουν και νέοι άνθρωποι οι οποίοι θα να ασχοληθούν με την πολιτική. Να τους δούμε μπροστά. Ξένα, να τους έχουμε δει μπροστά, ακόμα. Να τους δούμε με αυτή μπροστά. Την έννοια λέω, ότι δεν αφουγκράζονται και δεν έρχονται κοντά στον πολίτη καταρχήν, έτσι. Mm-hmm. Με αυτή την έννοια το λέω εγώ. Και δεύτερον, ωστόσο, και λοιπόν, τοπική, η τοπική πολιτική όπως οι Δήμοι, οι νομαρχίες, οι προνομαρχίες. Η αντιπεριφέρεια κτλ. Το ίδιο, πολιτική κάνουν, δημιουργούν πολιτική στον τόπο τους, οπότε ούτε και αυτοί, απόν. Δύο χρόνια τώρα είναι απόν. Αυτή είναι η άποψή μου και εκφράζω μόνο την άποψή μου, έτσι θα τονίζω. Μα εδώ γι' αυτό είστε να καταθέσετε την άποψή σας. Άρα λοιπόν μου λέτε ότι είναι απόν και ο Δήμος, είναι απόν και η Περιφερειακή Ενότητα Κορινθίας. Έτσι. Εμείς προχωρήσαμε βέβαια στο επόμενο βήμα και δημιουργήσαμε το χώρο. Η Σβούρα είναι ουσιαστικά ο χώρος ο οποίος φιλοξενεί δραστηριότητες. Εργαστήρια αυτομόρφωσης, αυτοεκπαίδευσης. Μάλλον το Σάββατο είχαμε ένα εργαστήριο πώς να φτιάξουμε τον ντόκρεμα. Ναι, ήταν πολύ ωραίο. Έχουμε αυτό, φτιάξει ένα εργαστήριο για σαπούνι, για καθαριστικά, για πάρα πολλά. Για ψωμί ακόμα, πώς να ζυμώσουμε, δηλαδή να επανέλθουμε. Ο χώρος ουσιαστικά αυτό κάνει. Έτσι. Πέρα ότι έχουμε και προβλήματα. Είναι η άλλη πρόταση δηλαδή, έτσι, ναι, απέναντι στα προβλήματα τα οποία υπάρχουν. Εκτός κατανάλωσης. Εκτός κατανάλωσης. Η αυτοδιαχείριση είναι και για μας ένα μεγάλο σχολείο, γιατί το βιώνουμε μέσα από αυτό που κάνουμε. Πώς θα αυτοδιαχειριστούμε μια κατάσταση. Γι' αυτό έτσι και λειτουργεί, γι' αυτό και λέγεται αυτοδιαχειριζόμενος κοινωνικός χώρος. Έτσι. Το στηρίζουν μόνο οι πολίτες. Δεν έχουμε πόρους από πουθενά αλλού. Εμείς ήδη το στηρίζουμε. Δηλαδή έρχεται ο πολίτης και λέει ότι εγώ αφήνω αυτό για τη Σβούρα. Λειτουργούμε με κουμπαρά. Δεν βλέπουμε, μπράβο, δεν θέλουμε λεφτά. Να το εξηγήσουμε, ξέρετε. Εγώ κάνω ερωτήσεις αβαούς πολίτες. Έτσι, και έτσι πρέπει. Και, έτσι και πρέπει. Γιατί είναι στοχευμένο για να μπορείτε να δώσετε εσείς τις απαντήσεις. Άρα λοιπόν λέτε υπάρχει ένας κουμπαράς. Ναι, στο οποίο βιώνουν τα λειτουργικά έξοδα του χώρου. Ναι. Το οποίο έχει λειτουργικά έξοδα, είτε έχει ενίκιο, έχει ΔΕΗ. Βέβαια. Έχει νερό. Ό,τι διατηρείς και συντηρείς. Έτσι, έτσι. Και αυτά βγαίνουν με το κουμπαρά, με τίποτα άλλο. Δηλαδή. Τούτη τη δύσκολη στιγμή, σε αυτή τη δύσκολη οικονομική συγκυρία, ο κόσμος έρχεται και αφήνει. Πιστέψτε με, γιατί ξέρετε, πολλές φορές
λέμε. Αλληλεγγύη, ναι, την κατανοώ και ζητάμε από τον πολίτη. Αυτός που είναι στην ίδια μοίρα με κάποιους άλλους πολίτες, έτσι, ίσως να είναι και λιγότερο και χειρότερο σε πιο δύσκολη θέση. Και του λες, έλα εδώ, δείξε, ας το πούμε, την αγάπη σου, την αλληλεγγύη σου. Και στερείται ουσιαστικά και αυτός κάποια πράγματα που τα έχει ανάγκη. Και τι κάνουμε έτσι? Βάζουμε τους πολίτες μπροστά στο πρόβλημα το οποίο δημιούργησαν εκείνοι, η πολιτεία, η οποία ουσιαστικά, τι κάνουμε εμείς, την αντικαθιστούμε μέσα από τις δράσεις της αλληλεγγύης και της προσφοράς. Και τι τους κάνουμε? Τους αφήνουμε να επαναπαυθούν ουσιαστικά σε αυτή την απραξία, αντί να τους ταρακουνήσουμε. Έτσι θα έλεγε κάποιος που θα ήταν στην απέναντι πλευρά. Θα ήθελα την άποψή σας γι' αυτό. Θα σας πω την άποψη. Εμείς, επειδή έχουμε και την ανοιχτή συνάντηση παιδείας περιβολάκια και συμμετέχουμε και έχουμε βγει, δεν προσπαθούμε ούτε να αντικαταστήσουμε το κράτος, ούτε να κάνουμε. Θέλουμε να αυτοδιαχειριστούμε καταρχήν τους εαυτούς μας. Γι' αυτό είμαστε απέναντι σε όλα αυτά που κάνουν και το έχουμε δείξει με την αλληλεγγύη που εκφράζουμε και δεν το συνεχίζουμε. Απλώς χτυπάμε ένα καμπανάκι. Όταν υπήρχε θέμα στις φυλακές, βγήκαμε, βγάλαμε ανακοίνωση, αλλάξανε, ζητήσαμε, φτάσαμε στα Υπουργεία, φτάσαμε στη Βουλή, φτάσαμε θέματα μας δηλαδή. Μας ήρθε απάντηση από το Υπουργείο. Μας ήρθε απάντηση επίσημη απάντηση από το Υπουργείο. Ανοίχτη συνέλευση πλάτη περιβολάκια, ξέρω εγώ. Δηλαδή δεν τροφοδοτήσαμε μόνο εκείνη την ώρα, λειτουργήσαμε καθαρά πυροσβεστικά. Ακόμα και τώρα και τα σχολικά, μαζέψαμε σχολικά. Φέρανε ο κόσμος, και εμείς δηλαδή συμμετείχαμε, δηλαδή δεν είναι, εμείς είμαστε απρόσωποι, συμμετέχουμε ενεργά σε αυτό που κάνουμε, δηλαδή αγοράζουμε και εμείς σε ό,τι κάνουμε και τα λοιπά. Δηλαδή δεν είμαστε κάποιο διοικητικό συμβούλιο το οποίο παίρνουμε αποφάσεις και βγάζουμε ανακοινώσεις. Αλλά για να ξεκαθαρίσω και εγώ τη θέση που έδωσε το ερώτημα, θα μπορούσε να το κάνει οποιοδήποτε άλλος πολίτης που μας βλέπει αυτή τη στιγμή, πέρα από τη θέση που εγώ κρατώ και διατηρώ ως άνθρωπος και ως τάση ζωής. Πρέπει να μπαίνουν και τέτοιου είδους ερωτήματα, γιατί πρέπει να απαντηθούν, καταλάβατε. Σαφώς και όλοι είναι συμμέτοχοι, είστε συμμέτοχοι εσείς σε αυτή τη διαδικασία, αλλιώς δεν θα μπορούσε να κρατηθεί αυτό το πράγμα. Δεν είναι μόνο απλά οι πολίτες, και κάποιοι άνθρωποι το οποίο το στηρίζουν αυτό. Και το στηρίζετε ίσως και με δικό σας προσωπικό κόστος. Συμβαίνει αυτό, απλά δεν θέλω να μην αναγκαστούμε να το πούμε αυτό. Όχι, αλλά ξέρετε κάτι. Όχι. Ακούστε. Κάποια ομάδα μπορεί να το στηρίζει πολύ περισσότερο. Κάποια ομάδα και μπορεί να το στηρίζει και πρέπει ηθικά, να ξέρει όμως αλλά ότι εκείνη η ομάδα καταβάλει μεγάλες προσπάθειες για να το διατηρήσει. Και αν θέλει όντως να διατηρηθεί, θα πρέπει να είναι εκεί. Να δηλώσει παρόν. Με αυτή την έννοια το λέμε. Δεν είναι να μαζευτεί, να συγκεντρώσετε το νύκτο κάποιον, έτσι, όχι, απλά πριν. Άλλωστε να κινητοποιηθείτε, να κινητοποιηθεί ο κόσμος θέλουμε. Πριν πούμε στον αέρα είπαμε κάποια πράγματα, τα οποία θα τα πούμε στον αέρα, κάποιες κινήσεις που κάναμε. Σεβαστό, δεν θέλουμε, είναι εντάξει. Δηλαδή κάνουμε πράγματα που δεν θέλουμε, ας πούμε, να έρθει η κάμερα να το δείξει, δεν ζητάμε ψήφους βασικά. Και μια απορία, ας πούμε, πολλών πολιτών που έχουμε κάνει κάποιες κινήσεις είναι εσείς τι είσαστε, εσείς τι θέλετε. Τίποτα δεν θέλουμε. Είμαστε ό,τι βλέπεις, ας πούμε. Προφανώς ο κόσμος θέλει να βάλει και μια πολιτική χρειά, αν υπάρχει σε αυτό έτσι το θέμα. Μάθει, έτσι έχει μάθει. Έτσι έχει μάθει. Έρχεται εξ ουρανού η βοήθεια, ας πούμε. Δηλαδή, εμείς αυτό θέλουμε να κόψουμε. Έτσι την έχει μάθει, βοήθεια. Αλλά ξέρετε, εδώ έχουν αλλάξει τα πάντα στη ζωή μας. Κάποια πράγματα πρέπει να αλλάξουν. Και οι παλιές, θα λέγαμε, συνήθειες να κοπούν. Και συγγνώμη που. Καλά κάνατε, κουβέντα ανοιχτή κάνουμε αυτή τη στιγμή. Ένιωθα δηλαδή ότι ήθελα να το πω αυτό. Έχετε να προσθέσετε κάτι, κυρία Κατεμή, σε αυτό συγγνώμη που λέγαμε? Εντάξει, είπαμε, είναι ο χώρος, δηλαδή ο οποίος φιλοξενεί δραστηριότητες. Και πάνω απ' όλα είναι η αυτομόρφωση και η αυτοεκπαίδευση. Δηλαδή πώς θα προχωρήσουμε και πώς θα κάνουμε τη ζωή μας πιο εύκολη κτλ. Βέβαια, έχουμε και το σκέλος, όπως είναι οι προβολές που έχουμε κάθε μέρα. Χωρίς να λείπει και η πνευματική τροφή, βέβαια. Η πνευματική τροφή, η οποία είναι και απαραίτητη, έτσι. Έχουμε τις προβολές κάθε Δευτέρα, κάθε Τετάρτη υπάρχει μια ομάδα και είναι ανοιχτό και προς τον κόσμο, ο οποίος ασχολείται με τους αρχαίους Έλληνες φιλόσοφους. Με αφορμή και το Αλλότροπον, βέβαια, στις 14 στην Κυριακή που μας έρχεται, κάνουμε την τρίτη γιορτή γης. Και θα ασχοληθούμε με τη μέλισσα και τα προϊόντα της. Ωραιότατα. Το οποίο ο κόσμος μπορεί να μάθει από κοντά
και τις ευεργετικές και πώς... πώς γίνεται όλο αυτό, έτσι, πώς λειτουργεί, όλη αυτή τη διαδικασία. Να ρωτήσει και αυτά. Και να επιστρέψει και εκείνος να ζητάει προϊόντα από την Κορινθιακή γη. Έτσι, είναι πολύ έτσι. σημαντικό. Το αλότροπο είναι έτσι κι αλλιώς αυτό έχει έτσι, σε πρώτο τέλος. Ναι, ναι. Και θα προχωρήσουμε όταν θα συζητήσουμε το αλότροπο. Βεβαίως, βεβαίως. Επειδή είμαστε ακόμα στη Σβούρα. Στις 20 του μήνα έχουμε βιβλιοπαρουσίαση, το οποίο σχεδόν κάθε μήνα έχουμε και μία βιβλιοπαρουσίαση. Είναι ο Θησαυρός της Σπηλιάς. Mm-hmm. Το έχει γράψει η Πέλη Φιλιππάτου, η οποία από χόμπι ξεκίνησε και σπηλολόγος και έχει γράψει ένα παραμύθι. Αλλά για μικρά παιδιά, αλλά και όχι μόνο. Ένα πάρα πολύ ωραίο αυτό. Βιβλίο. Mm-hmm. Και στις 27 του μήνα έχουμε μία εκδήλωση «Καλώς ήρθατε στην έρημο του πραγματικού», ξαναδιαβάζοντας το Matrix στην Ελλάδα της κρίσης, το οποίο θα δείξουμε τη Δευτέρα στις 22 του μήνα την ταινία του Matrix. Α, και στις 27 θα γίνει θα η συζήτηση. Γίνει η συζήτηση, ο διάλογος αλλά αυτό. Στο Matrix του πραγματικού, τι ζούμε πραγματικά. Σε αυτές τις προβολές έχουμε που και πολλές παιδικές απασχολήσεις κάνουμε. Το γνωρίζουμε, μήνα, ναι. Ναι. Σε αυτές τις προβολές που κάνετε έρχεται ο κόσμος, βλέπετε καινούριο αίμα, βλέπετε καινούριες έτσι, συμμετοχές ή παρουσίες. Ναι, ναι, αναλόγως και τη θεματολογία και την ταινία και γενικά έχει. Και από ό,τι ξέρω εκεί στην Οδό Σύνα, νομίζω, στις 37 είναι το Ισβούρα. Είναι ένας μικρός χώρος, αλλά είναι τόσο ζεστός και έχετε και μια πολύ ωραία αυλή. Την καλύτερο, τον καλύτερο καλοκαιρινό χώρο στην Κόρυνθο. Νομίζω ότι τώρα δηλαδή θα πρέπει να λειτουργήσετε εκεί, να δείτε και τη δυνατότητα να μπορεί να πάρει κάποιος να πιει ένα καφέ, ένα αναψυκτικό. Για δείτε το πώς μπορεί. Και αυτό είναι ουσιαστικά είσοδα και για τη Σβούρα, αλλά και για τους συμπολίτες μας. Μα ήδη και πέρσι λειτουργούσε έτσι. Λειτουργήσε έτσι, έτσι, ναι, ναι, ναι. Καφέ και... Με κουμπαρά. Ναι, αυτό, με κουμπαρά, δεν πουλάμε τα προϊόντα μας. Έρχεσαι, κάθεσαι να βγεις, συζητάς. Άρα λοιπόν αυτή είναι η Σβούρα, η οποία παραμένει με αδικό της τρόπο και στην καθημερινότητα έτσι. Και στα θέματα έτσι, του πνεύματος και όχι μόνο. Λοιπόν, να μας πείτε εσείς για το αλότροπο. Να σας πω, ναι. Πείτε μου για το αλότροπο. Και για τη Σβούρα ήθελα να μιλήσω. Α, δηλαδή, θα ήθελα να μιλήσω η Λίτσα για το αλότροπο. Δηλαδή, εντάξει, το τρέχει ωραία, περισσότερο. Όχι ότι δεν είμαι μέσα. Είμαι στο αλότροπο. Ωραία, αλλά εννοείται. Βλέπω ότι είσαστε πιο πολύ έτσι. Το καλό σας είναι η Σβούρα, αν δεν κάνω λάθος. Έτσι, όπως φαίνεται. Ναι. Ο τρόπος και το πάθος που μιλάτε για αυτήν. Ωραία, τι θέλετε να μας πείτε για τη Σβούρα περισσότερο. Τι θέλω να πω για τη Σβούρα περισσότερο. Δηλαδή, εδώ πάει να βγει και αυτό συμβαίνει κατά κύριο λόγο. Αυτός εναντίον του άλλου και μία αντιπαράθεση. Με όλα αυτά που είπαμε πριν, με τη Σβούρα, με τα εργαστήρια, ο καθένας αρχίζει σιγά σιγά μέσα από την κρίση, ας πούμε, η κρίση ίσως είναι η αιτία, να ανακαλύψει τις δεξιότητές του. Δηλαδή, καθίσαμε και σκεφτήκαμε, οκ, okay, την πατήσαμε ρε παιδί μου σε όλα αυτά τα χρόνια της υλικής ευδαιμονίας, ξέρω εγώ, ψυχικά είμαι καλύτερα, μου έκανα κάτι καλό. Εμένα προσωπικά δεν μου έκανε. Και έκατσα και σκέφτηκα, ας πούμε, ρε παιδί μου, ότι ξέρω εγώ τι θέλω. Θέλω ένα πιο φυσικό τρόπο ζωής. Δηλαδή να επικοινωνώ, ας πούμε, ουσιαστικά με τους ανθρώπους. Και μέσα από όλο αυτό που γίνεται, ας πούμε, με τη Σβούρα, προσπαθούμε να ενώσουμε κομμάτια της κοινωνίας. Δηλαδή δεν είναι ο ένας απέναντι στον άλλον. Δηλαδή και δεν θα πρέπει να είναι έτσι, γιατί αν συμβεί αυτό, πιστέψτε με, η συνοχή κοινωνική πλέον δεν θα υφίσταται και ο καθένας μέσα από την απόλυτη μοναξιά που βιώνει, γιατί δύο μαζί είναι καλύτερα, τρεις ακόμη καλύτερα, τέσσερις σίγουρα ακόμη καλύτερα, αυτό. Απομονώνεται, περιχαρακώνεται στο σπίτι και στον καναπέ και καταπίνει ό,τι ακριβώς του σερβίρουν. Και αυτό δεν χρειάζεται αυτή την εποχή, πιστεύω. Γιατί μην ξεχνάτε, λέει η δυσιογραφία, μία αυτοκτονία, δύο. 3, 5, 10. Αυτό σαφώς έχει ένα λόγο που έχει συμβεί. Οικονομική κρίση, οικονομικές δυσκολίες, αλλά ίσως και αυτοί οι άνθρωποι να ήταν μόνοι τους και να μην είχαν ένα χέρι να κουμπίσουν. Ένα γιατρό πράγματι, να τους δει. Πράγματι. Έναν άνθρωπο στη Σβούρα να τους διαβάσει ένα κομμάτι από μία ποίηση ή να δει μία προβολή, γιατί ίσως δεν έχει λεφτά να πάει κινηματογράφο. Mm-hmm. Θα μπορεί κάλλιστα να έρθει να δει μία ταινία. Ή ναι, να φτιάξει εκείνη την οδοντόκρεμα που. Του προτείνεται μέσα από μια άλλη διαδικασία. Άρα αυτό που λέτε είναι πολύ σημαντικό.
ότι κάθεσαι και σκέφτεσαι και αναθεωρείς πράγματα. Πάλι ότι είναι κάτι που το κάναμε από την πλατεία όταν συμμετέχαμε σε άλλες συνελεύσεις, δεν εκπροσωπώ κάτι αυτή τη στιγμή, δηλαδή εκπροσωπώ εμένα. Δηλαδή αυτό που λέω μπορεί τα 2/3 της βούλας να διαφωνούν, έτσι. Εντάξει, δεν λέω ότι σημαίνει έτσι, αλλά τέλος πάντων εκπροσωπώ εμένα, δεν εκπροσωπώ κάποιον. Ναι. Κατανοώ τι λέτε. Απλά, θέλετε να ξεκαθαρίσετε τη θέση σας απέναντι και στην πολιτική χρειά που είπαμε προηγούμενα, έτσι. Δεν εκπροσωπούμε δηλαδή κάποιον αυτή τη στιγμή. Εκπροσωπούμε εμάς, okay, συμμετέχουμε εκεί και περιγράφουμε το πώς το βιώνουμε. Και θα ήθελα να πω κάτι, ας πούμε, δηλαδή το καλοκαίρι του 2011 στις πλατείες, ας πούμε, κάποιοι το ειρωνευόντουσαν όλο αυτό. Τύπου, ας πούμε, θέλετε να γκρεμίσετε τον καπιταλισμό, ας πούμε, δηλαδή άμα κάνετε δίκτυο του αλλότυπου. Παραγωγών καταναλωτών, όχι. Δεν θέλει να γκρεμίσουν κανένα καπιταλισμό. Αυτό θέλω να σου πω, δεν παίζει αντιπαράθεση. Κοιτάξτε, άλλωστε οι κοινωνίες. Απλά το θεωρώ, συγγνώμη, να το θεωρώ φυσικό το να μπορώ, ας πούμε, να φτιάχνω το ψωμί μου στο φούρνο μου, την οδοντό κρεμά μου ή να μπορώ να πηγαίνω να παίρνω τα προϊόντα απευθείας. Το θεωρώ φυσικό. Ο πρωτογενής τομέας ήταν εκείνος τον οποίο τον είχαμε εγκαταλείψει και πραγματικά ξέρετε τι μας είπε με το την κρίση, εδώ είμαι. Αν θέλετε, ξαναπιάστε τη γη πάλι, ξαναπιάστε το προζύμι, ξαναπιάστε το ζυμάρι. Και νομίζω ότι το να επιστρέφεις σε εκείνες τις ωραίες εποχές που η γιαγιά φούρνιζε το φρέσκο ψωμί, δεν μειώνει κανέναν. Έτσι δεν είναι. Όλο αυτό το άλλο πιστεύω. Είσαι το καλύτερο ψωμί. Ίσως ξέρετε, όλο αυτό το άλλο το οποίο είχαμε υιοθετήσει τα τελευταία χρόνια ως λαός, δεν μας πήγαινε και τόσο πολύ. Και εκείνο που μας πάει είναι να το βρούμε τώρα εδώ μέσα από αυτές τις συζητήσεις, μέσα από αυτές τις συναθρήσεις, μέσα από αυτές τις ομάδες. Γιατρέ, να έρθουμε πάλι στο δικό σας, γιατί είναι καινούριο, είναι πρωτόαυγαλτό και πρέπει να ενημερώσουμε τον κόσμο. Εγώ λοιπόν είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έχω τη δυνατότητα να πάω στο γιατρό, δεν έχω κάλυψη ιατρική, είμαι φτωχός. Είμαι συνταξιούχος ή δεν είμαι συνταξιούχος ή δεν ξέρω ή δεν έχω να δώσω χρήματα για να μου γράψουν τις εξετάσεις μου. Τι κάνω λοιπόν, έρχομαι σε εσάς. Κοιτάξτε να δείτε, το κοινωνικό ιατρείο έτσι όπως θα λειτουργήσει και έτσι όπως έχουμε δυνατότητα να το λειτουργήσουμε, ουσιαστικά θα παρέχει υπηρεσίες ιατρικές πρωτοβάθμιας φροντίδας. Αυτό πρέπει να είναι ξεκάθαρο στον κόσμο στον οποίο θα απευθυνθεί. Υπάρχουν στο φυσικό χώρο, θα υπάρχουν γιατροί στο παθολογικό, παιδιατρικό και ψυχιατρικό ιατρείο που θα γίνεται εκεί πέρα και υπάρχει και τον δίκτυο των συναδέλφων ειδικών, καρδιολόγων, οφθαλμιάτρων που δεν μπορούν να είναι εκεί, που δεν μπορούν να είναι εκεί, που θα είναι στα ιατρία τους που θα είναι και θα στα ιατρία τους χρονικό και ο καθένας από αυτούς δίνει εθελοντικά 5-6 επισκέψεις το μήνα ανάλογα πόσο μπορεί ο καθένας και ποιες είναι οι ανάγκες που θα παρουσιαστούν. Το ίδιο συμβαίνει και με ανθρώπους μικροβιολόγους και έτσι είναι μικροβιολόγους, και αυτή η διαδικασία, τα εργαστήρια μιλάω. Ναι, τα εργαστήρια έχουν εκφράσει την επιθυμία να συμμετάσχουν. Τώρα θα δούμε με ποιον τρόπο και πώς. Και γιατί, πάλι στα ιατρία τους προφανώς και αυτοί βέβαια. Γιατί έτσι, όπως ξέρετε και ο μικροβιολόγος έχει ένα κόστος και στο... Ναι. Και στα υλικά του και στα αντιδραστήρια, να δούμε τι ανάγκες θα υπάρξουν και πώς μπορεί ο καθένας από αυτούς που εθελοντικά, επαναλαμβάνω, συμμετέχει, μπορεί να προσφέρει στους συνανθρώπους που έχουν ανάγκη. Άρα λοιπόν θα καλύψετε ουσιαστικά το παθολογικό κομμάτι πρώτα, το κομμάτι το παιδιατρικό και της ψυχικής υγείας, που είναι πολύ σημαντικό και το χρειαζόμαστε αυτή τη στιγμή. Και παράλληλα βέβαια και το κομμάτι των ειδικών, του καρδιολόγου, του θερμιάτρου, αυτού που έχουν... Και των ειδικών. Έχουμε μία τηλεφωνική γραμμή. Παρακαλώ να μου τη δώσετε στον αέρα. Παρακαλώ. Δεν έχω ήχο μέσα. Ναι, καλησπέρα σας. Γεια σας. Ναι. Παρακαλώ. Ναι, σας ακούω. Σας ακούω. Γεια σας, τι κάνετε. Καλά, ποιος είστε. Ποιος είστε, δεν ναι. Δεν με ακούτε. Δεν με ακούτε. Σας ακούω λίγο. Να αποκαταστήσουμε το πρόβλημα, αν υπάρχει. Όχι, είμαι. Μ' ακούτε λίγο. Ναι. Εσείς ό,τι μπορείτε να κάνετε. Εγώ δεν μπορώ να κάνω κάτι από εδώ.
Αν χαμηλώσετε την τηλεόρασή σας, σας ακούμε καλύτερα. Ναι, παρακαλώ. Η τηλεόραση μόλις που την ακούω, βάζοντας, τη χαμηλώνω κι άλλο προκειμένου να σας ακούω. Ωραία. Εκτός και μπορώ να σας ακούω από τη συσκευή μου. Πείτε μας λοιπόν. Κύριε Δημήτρη, σας ακούμε. Λοιπόν, θέλω να σας πω το εξής, για να τελειώνουμε και να μην σας απασχολώ. Πείτε μας. Είστε ο Δημήτρης ο... Σας παρακολουθώ για τα θέματα σας που είναι πάρα πολύ σπουδαία. Ναι. Και θέλω να σας πω περαιτέρω. Συνεχίστε, σας ακούμε. Ότι υπάρχει ένα μεγάλο θέμα, πρόβλημα που μαστίζει αυτήν την κοινωνία. Ναι. Που είναι το θέμα των ασφαλιστικών εταιριών που ασφαλίζουν τα αυτοκίνητα. Μάλιστα. Μόνο αν θέλετε, ξέρετε, δηλαδή, μπορείτε να... Μ' ακούτε δηλαδή, λίγο. Για παράδειγμα έπτυσε η Εβήμα προ... Επειδή, ακούστε με λίγο, ακούστε με, επειδή δεν έχουμε καθόλου καλή επικοινωνία, κάντε την προσπάθεια να ξανακαλέσετε, μήπως αποκατασταθεί η γραμμή, γιατί έτσι δεν μπορούμε να συνομιλήσουμε. Είναι μεσολαβεί πολύς χρόνος μέχρι να διατυπώσετε την επόμενη λέξη. Σας ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Λοιπόν, γιατρέ, λέγαμε και το κομμάτι των συναδέλφων των ειδικών που μπορούν να προσφέρουν ανάλογα με ο χώρος, να πούμε στον κόσμο που βρίσκεται, ο που θα φιλοξενήσει το κοινωνικό ιατρείο αλληλεγγύης. Ο ΔΟ Αδημάντου 83 είναι το πρώην κτίριο της ΤΕΔΚΑ, έτσι, δίπλα στις τεχνικές σχολές. Ναι. Που ξέρει ο κόσμος. Αυτό είναι ένα κτίριο το οποίο έχει παραχωρηθεί δωρεάν ή... Όχι, αυτό το κτίριο έχει ενοικιαστεί από το γκρουπ αυτό των εθελοντών. Από εσάς τους γιατρούς, έτσι. Ναι. Είναι με εισφορές του καθενός από εθελοντικά. Τέλος πάντων, θα μοιραστεί αυτό από ό,τι καταλαβαίνω και θα είναι ένα θέμα το οποίο θα το λύσετε εσείς οι γιατροί που συμμετέχετε σε αυτό. Από εκεί και μετά. Από εκεί και μετά, εκεί υπάρχουν οι κυρίες κοπέλες της γραμματείας. Οι οποίες λειτουργούν και αυτές οικειοθελώς. Οικειοθελώς και εθελοντικά. Είναι σε εθελοντική βάση όλο το εγχείρημα. Και στα πρώτα του βήματα, έτσι. Και... Αρχίζει τώρα, αρχίζει αυτή την εβδομάδα. Οπότε την εβδομάδα που θα διανύσουμε, μου λέτε, από Δευτέρα ή έχει ξεκινήσει. Έχει ξεκινήσει από Δευτέρα. Λοιπόν από τη Δευτέρα η γραμματιακή υποστήριξη. Ναι, που είναι καθημερινά κάποιος εκεί 2 ώρες το πρωί. Ώστε... Και τι κάνουν εκεί λοιπόν, ενημερώνουν. Ενημερώνουν τον κόσμο που προέρχεται, ποιος έχει αρχικά το δικαίωμα να έχει πρόσβαση σε αυτή την προσφορά. Πώς οριοθετείτε αυτό όμως και πώς στοιχειοθετείτε τελικά ποιος έχει την πραγματική ανάγκη ούτως ώστε να έρθει. Κοιτάξτε, αρχικά εμείς δεν μπορούμε ούτε να ζητήσουμε το ε9 κανενός, ούτε πιστοποιητικό από την εφορία που να δείχνει την οικονομική κατάσταση του καθενός. Ελπίζουμε ότι αυτοί που θα απευθυνθούν θα έχουν πραγματική ανάγκη. Και έτσι άρα γίνεται, το αφήνετε λοιπόν είναι, σε αυτό που λέμε στο φιλότιμο το ελληνικό, σε αυτή τη συνείδηση η οποία πρέπει να λειτουργήσει και είναι ανάγκη να λειτουργεί σε αυτό, γιατί δεν υπάρχουν περιορισμοί σε αυτό το πράγμα, έτσι. Δεν υπάρχει κάποια επιταγή, κρατική επιταγή, με την έννοια όχι του ρευστού, ξέρετε, του χρημάτων, των χρημάτων, κάποια επιταγή η οποία να λέει ότι εσύ πρέπει να φέρεις αυτό ή εκείνο ή το άλλο, έτσι. Δεν λειτουργεί έτσι, γιατί ξέρουμε πολύ καλά ότι από την πλευρά των δήμων που λειτουργούν κάποια πράγματα, πηγαίνεις κάποια στοιχεία, δεν σου δίνουν έτσι την παροχή της βοήθειας απλά και μόνο γιατί εσύ λες ότι εγώ σας λέω αλήθεια έχω πρόβλημα αυτή τη στιγμή, έτσι δεν είναι. Εμείς απευθυνόμαστε σε ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν ασφαλιστική κάλυψη, ζουν στο όριο της φτώχειας και δεν μπορούν οι άνθρωποι να έχουν πρόσβαση στις υπηρεσίες υγείας. Είτε αυτό είναι
η μία επίσκεψη σε έναν ιδιώτη συνάδελφο, είτε αυτό είναι το εισιτήριο για το, για το νοσοκομείο ή στο ΝΕΟΠΗ. Ή στο νοσοκομείο, σωστά. Σε αυτούς τους ανθρώπους απευθυνόμαστε και η αλληλεγγύη που θέλουμε να δείξουμε είναι σε αυτόν τον κόσμο ότι δεν είναι μόνος, ότι σωστά. Είμαστε μαζί σε αυτούς τους ανθρώπους και στα καλά και στα άσχημα, έτσι δεν είναι, που αυτή τη στιγμή υποφέρουν. Φυσικά και δεν θέλουμε να υποκαταστήσουμε το κράτος και την επίσημη πολιτεία και ελπίζουμε αυτά τα εγχειρήματα, αυτές τις δομές να τις κάνει η πολιτεία, να χρειαστούν για ελάχιστο χρόνο. Μακάρι, το ευχόμαστε, το ευχόμαστε. Ο στόχος μας είναι αυτή τη στιγμή να καλύψουμε αυτό το κενό για τους συνανθρώπους μας. Και δευτερευόντως, αν η πολιτεία καταλάβει και αναλάβει τις ευθύνες για το τι γίνεται, είναι ευχής έργων κάποια στιγμή όλοι αυτοί οι άνθρωποι να έχουν πρόσβαση στους επίσημους φορείς παροχής υγείας. Ένα άλλο πολύ σημαντικό κομμάτι, και προσπαθώ τώρα εδώ που είστε να το αναφέρω και να το δώσετε την άποψή σας, είναι αυτό το κομμάτι των φαρμάκων. Ξέρετε πολύ καλά ότι οι άνθρωποι λοιπόν που ζουν στη φτώχεια δεν έχουν τη δυνατότητα να πάρουν τα φάρμακά τους. Άλλοι έχουν φάρμακα ακριβά και πραγματικά αφήνουν πίσω θεραπείες, με αποτέλεσμα πολλές φορές μοιραίο. Έτσι, το γνωρίζουμε πολύ καλά. Δεν έχω δει μια κίνηση στο κομμάτι των φαρμάκων να γίνει. Θα καλύψετε κάτι τέτοιο? Και υπάρχουν πάρα πολλοί επαγγελματίες στον χώρο της υγείας που θέλουν να βοηθήσουν και να συμβάλλουν με το έχοντας τη δυνατότητα από κάποιους ασθενείς να μαζεύουν κάποια φάρμακα, να τα φέρουν στο κοινωνικό ιατρείο αλληλεγγύης. Αυτό το θέμα το έχετε καθόλου εξετάσει? Θα μπορέσετε εσείς να το διαχειριστείτε? Το φάρμακο είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα. Αυτή τη στιγμή προσπαθούμε να το συζητήσουμε, να δούμε τι λύση μπορεί να βρεθεί. Ελπίζουμε ότι θα βρεθεί ένα δίκτυο φαρμακοποιών που θα αναλάβει αυτό το κομμάτι, είτε με τη βοήθεια επισήμως του Φαρμακευτικού Συλλόγου, είτε από εθελοντές πάντα, ώστε και να μαζέψουν φάρμακα που ίσως περισσεύουν ή φάρμακα που μπορεί σε θεωρητική βάση να προσφέρει κάποιο φαρμακείο, και ανάλογα με τις ανάγκες που θα παρουσιαστούν θα δούμε τι συνδυασμό φυσικά με αυτή την κίνηση. Έτσι. Άρα λοιπόν είναι και αυτό μέσα, να το καλύψετε μέσα στους στόχους. Να είναι στους στόχους να καλυφθεί σταδιακά και να δούμε φυσικά και σε. Βέβαια, θα μπορείτε και εσείς οι γιατροί να συγκεντρώσετε κάποια φάρμακα στα ιατρεία σας, κάποιοι που μια αντιβίωση που δεν πάρθηκε, κάποια παυσίπονα που δεν τα χρησιμοποιούν, κάποια φάρμακα πίεσης που επίσης έχουν αλλάξει το φάρμακο. Όλα αυτά μπορούν να μαζευτούν. Δεν ξέρω αν οι δικές σας δομές, κυρία Κατεμή, μπορούν ή έχουν μπει σε αυτή τη διαδικασία, αλλά θα θέλατε κάποιους επιστήμονες προφανώς να το. Έτσι, δεν μπορείτε. Το έχετε σκεφτεί καθόλου να συγκεντρώσετε κάποια? Έρθα σε συνεννόηση με τους γιατρούς και εμείς λέμε στο, ειδικά για το ανταλλακτήριο, το ανταλλάζω φάρμακα να μας φέρουν και οι γιατροί από εκεί και πέρα, τουλάχιστον να μην τα δείξουν στους γιατρούς εσείς προφανώς, και από εκεί πέρα θα αξιολογήσουν οι γιατροί αν είναι δηλαδή προκειμένου να πάρουν. Έχουν έρθει, σας έχουν φέρει φάρμακα? Έχετε δηλαδή αυτή τη στιγμή φάρμακα? Και σήμερα στείλαμε κιόλας μια σακούλα φάρμακα ήδη στο. Στο κοινωνικό ιατρείο, σε εσάς? Ναι. Α, φάρμακα σε εσάς ήρθαν. Άρα μπορεί κάποιος να σας φέρει φάρμακα. Εμείς τα στείλαμε, δηλαδή. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Το θέμα της συλλογής των φαρμάκων τα διέπει κάποιος νόμος κάτι, γιατρέ? Το θέμα της συλλογής των φαρμάκων πρέπει να μπορούν να το αναλάβουν αυτοί που διαχειρίζονται τα φάρμακα. Πρέπει να είναι οι φαρμακοποίοι, έτσι. Αυτό να... Εάν δηλαδή εγώ έχω ένα οδοντιατρίο, αν έχω ένα φυσικοθεραπευτήριο που θέλουν, έχω ασθενείς οι οποίοι θέλουν να φέρουν φάρμακα, μπορώ να τα μαζέψω τα φάρμακα αυτά? Εσείς θα μπορείτε να τα μαζέψετε, αλλά θα πρέπει κάποιος φαρμακοποιός να μπορεί μετά να τα διαχειριστεί. Μόλις τα συγκεντρώσω, μπορώ να τα δώσω στους φαρμακοποιούς που θα έχουν αναλάβει, έτσι δεν είναι? Βέβαια. Για να το κάνω αυτό, δεν χρειάζεται να το διέπει κάποιος νόμος αυτό, τη συλλογή. Επισήμως σε τέτοιο επίπεδο θελοντικό, όχι. Όχι. Μάλιστα, εφόσον δεν τα εμπορεύεται κάποιος και δεν υπάρχει κάτι τέτοιο, το φάρμακο που περισσεύει από κάποιον. Και δεν μιλάμε για εξειδικευμένα φάρμακα. Αλλά, όχι,
Μιλάμε έτσι. Τώρα για φάρμακα πρώτης ανάγκης, έτσι, έτσι. Αντιπυρετικά, έτσι. Αντιβυχικά, αντιβιώσεις, παυσίπονα. Αλλά αυτά θα πρέπει να τα διαχειριστεί κάποιος που έχει τη γνώση και έχει τη δυνατότητα. Σωστά. Κυρία Κατεμή. Κάνατε λοιπόν κάποιες κινήσεις, μου είπατε, μαζέψατε κάποια, τα δώσατε κι εσείς, αλλά έρχονται, σας φέρνει ο κόσμος. Δεν ήταν πάρα πολλά, ούτε αυτό, προκειμένου όμως να αυτό. Και αφού μιλήσαμε για το θαλάσσιο, βεβαίως όλοι να το στηρίξουμε όσοι μπορούμε και όσοι έχουμε τη δυνατότητα και από εδώ και από τα άλλα μέσα που διαθέτουμε. Ανταλλάσσω. Καινούργιο κι αυτό. Ναι, έτσι. Και ένα μήνα ζωής. Ανταλλάζω λοιπόν, ανταλλάζω, έτσι, έχει τη δική του έννοια το ζω. Και η ζωή είναι αγαθό, πραγματικά, και πρέπει να το στηρίζουμε με κάθε τρόπο. Τι γίνεται εκεί λοιπόν στο ανταλλάζω? Στο ανταλλάζω. Στο ανταλλάζω ανταλλάζουμε πράγματα. Και δίνουμε πολύ αγάπη. Φέρνει ο καθένας κάτι που θέλει. Το μόνο που δεν ανταλλάζουμε είναι την αγάπη μας, γιατί δίνουμε και μας δίνουν κι όλος ο κόσμος. Η αγάπη δίνεται, δεν ζητάς, όποιος θέλει τη δίνει. Πράγματα, πράγματα τα οποία έχουμε στο σπίτι μας, σε άριστη καλή κατάσταση. Έτσι. Τι σας φέρνουν συνήθως? Ρούχα, παπούτσια, αξεσουάρ, μικροσυσκευές. Βιβλία. Βιβλία, CD. Τρόφιμα, ώστε να το διαχειριστούμε σε κόσμο. Αυτά όμως ουσιαστικά έχουν και κάποιες, θα λέγαμε, να το πούμε έτσι, τώρα η λέξη δεν μου έρχεται, έχει, ναι, βοηθήστε με λίγο. Έχει κάποιες συγκεκριμένα πράγματα που πρέπει να προσέξουμε. Δηλαδή, πρέπει να είναι καθαρά, πρέπει να είναι καλής ποιότητας. Μια φορά καθώς, κολλάμε και εμείς τις λέξεις. Ναι. Λοιπόν, να είναι καλής ποιότητας. Είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Να είναι σε καλή κατάσταση. Δεν παίρνετε τίποτα βρώμικο, τίποτα τσαλακωμένο. Για να τα λέμε αυτά, μας ακούει ο κόσμος. Και αν θέλουν λοιπόν να έρθουν στο ανταλλάζω, το οποίο βρίσκεται, να πούμε. Κροκυδά 41. Κροκυδά 41 και λειτουργεί κάθε Σάββατο. Κάθε Σάββατο 10 με 3. 10 με 3 λοιπόν είναι ανοιχτό για όσους ενδιαφέρεστε ή να αφήσετε ή να ανταλλάξετε πράγματα τα οποία είναι σε καλή κατάσταση. Άλλωστε αυτό το κάνετε γιατί το θέλετε. Δεν μπορείτε να πάτε οτιδήποτε και σε όποια κατάσταση και να βρίσκετε. Γιατί αυτό σημαίνει σεβασμό σε εσάς και βεβαίως το σεβασμό το δίνουμε και απέναντι στους άλλους. Ναι, σημασία γιατί ήδη τα δύο τελευταία Σάββατα έχει έρθει πάρα πολλοί κόσμος και ανταλλάζει. Και γίνεται κουβέντα. Αυτό θέλω να μου πείτε. Γίνεται κουβέντα κατά τη διάρκεια της ανταλλαγής? Ναι, συζητάμε. Τι λέει ο κόσμος, τι σας λέει ο κόσμος, πώς βλέπει αυτό, πώς βλέπει γενικότερα την κατάσταση που έχει διαμορφωθεί στην καθημερινότητά του? Την κατάσταση έχει πάρα πολύ θυμό, σαφέστατα. Και αυτό. Αισθάνονται όμως καλά, γιατί αισθάνονται ότι είναι αξιοπρεπές αυτό που κάνουν, δηλαδή δεν αισθάνονται κάπου μείον. Φέρνουν παιδικά ρούχα γιατί πλέον δεν κάνω στα παιδάκια του. Δίνω και παίρνω για τα παιδάκια που έχουν μεγαλώσει πλέον ρούχα. Δηλαδή έτσι. Δεν υπάρχει ελεημοσύνη σε αυτό, είναι ίσο προς ίσο αυτό και αισθάνονται καλά. Βέβαια. Το θυμό που τους έχει φέρει στην κατάσταση ώστε να φτάσουν σε αυτό το σημείο ο κόσμος. Αλλά εντάξει, πρέπει να το. Να χρησιμοποιήσουμε τα πράγματα και αυτό είναι ένας πολύ καλός τρόπος και ανακύκλωσης, έτσι. Βεβαίως είναι. Αυτός είναι ο καλύτερος ο τρόπος ανακύκλωσης. Ο καλύτερος κύκλος και αν πραγματικά είχαμε μάθει να λειτουργούμε μέσα από αυτή τη διαδικασία θα φτάναμε σε αυτούς τους τεράστιους όγκους σκουπιδιών που δεν ξέρουν τι να τα κάνουν τώρα και να τα εναποθέτουν όπου να είναι και όπου βρεθούν, γιατί ακόμη δεν έχουμε λύσει το θέμα της διαχείρισης. Το ζευγάρι παπούτσια που το φόρεσα 3 φορές και έβαλα 40 και δεν το κάνω τίποτα. Κάποιος μπορεί να το χρησιμοποιήσει κάποιος. Συγγνώμη, ασφαλώς. Όχι, έτσι. Οποιοςδήποτε. Δεν είναι κακό δηλαδή. Όχι, βέβαια, δεν είναι κακό. Δεν είναι κακό. Άλλωστε οι κοινωνίες κάπως έτσι νομίζω λειτουργούσαν παλαιότερα. Τώρα γιατί πρέπει να έχουμε 10 ζευγάρια παπούτσια στα ράφια? Ας κρατήσουμε τα 3, δεν πειράζει, και τα άλλα ας τα δώσουμε. Κάποιοι δεν θα έχουν αυτό το συγκεκριμένο και θα το ανταλλάξουμε κάτι άλλο. Είστε ευχαριστημένοι από την λειτουργία, κύριε Παναγιωτόπουλε? Την λειτουργία το ανταλλάζω. Ένα μήνα ζωής. Ναι, ωστόσο όμως τα πρώτα δείγματα φαίνονται. Δηλαδή φαίνεται αν ο άλλος έρχεται και αν η πάγκη είναι γεμάτη από πράγματα, με την έννοια του γεμάτη, καταλαβαίνετε την εννοώ της πληθώρας. Αλλά αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ενδιαφέρον, σημαίνει ότι εγώ μοιάζομαι
και πάω. Το θυμάμαι να πάω να το κάνω. Δηλαδή, όπως κάποτε θα λέγαμε, πάμε μία βόλτα στα Καλάμια, τώρα λέει πάμε μία βόλτα στο Ανταλλάζω. Γιατί θέλω κάτι, χρειάζομαι, ας αφήσω αυτό. Γίνεται δηλαδή καθημερινότητα όλο αυτό. Αυτό είναι σημαντικό. Φυσικά. Να συμβεί. Να συμβεί. Συμβαίνει από ό,τι λέτε. Σε ένα, ναι, σε ένα κομμάτι, ας πούμε, συμβαίνει. Ναι, αλλά είναι, ποτέ είναι, δεν φτάνει. Και ποτέ είναι, δεν φτάνει. Είναι σημαντικό, ας πούμε, να το βάλουμε κάποια και πράγματα ποτέ στην καθημερινότητα. Και ποτέ δεν φτάνει. Τι άλλο έχουμε σε ό,τι αφορά την κοινωνική αυτή δράση? Έχουμε τη Σβούρα, το Αλότροπο, το Ανταλλάσσο. Την Τράπεζα Χρόνου. Την Τράπεζα Χρόνου. Αλήθεια. Εδώ τι γίνεται? Σημαντική δουλειά γίνεται στην Τράπεζα Χρόνου. Όπου λοιπόν τι γίνεται, ανταλλάσσουμε το χρόνο μας με άλλους που έχουν ανάγκη για κάτι. Έτσι. Και αυτό νομίζω κανένα χρόνο έχει που έχει λειτουργήσει. Ναι. Τα νέα. Τα πρώτα εγχειρήματα. Μαζί με τη Σβούρα ξεκίνησε και η Τράπεζα. Πάει πάρα πολύ καλά. Έπαιρναν γύρω στους 150 εγγεγραμμένους, που ανταλλάζουν υπηρεσίες μεταξύ τους. Είναι καθαρά για χρήματα οικονομία. Αυτό είναι το διαχειρίζεται, κάποιος ή ο καθένας που έχει το όνομά του εκεί, ας το πούμε, έχει τα τηλέφωνα και μπορεί και επικοινωνεί? Υπάρχει κάποιος άλλος που το υπάρχει λειτουργεί? Διαχειριστική ομάδα, είναι κάπως συντονίζει λίγο. Δηλαδή, ειδικά, εγώ, υπάρχουν θέλω... και ομαδικά μαθήματα, υπάρχουν και πρέπει να εγώ θέλω να βάψω το σπίτι μου. Αν κάποιος εγγεγραμμένος μπογιατζής έρχεται και αυτός όταν έχει ανάγκη κάποιος άλλος, πάω εγώ, ας το πούμε, και του γράφω τρία κείμενα ή ο γιατρός κάνει μία επίσκεψη. Όχι ακριβώς έτσι. Δηλαδή, μέσω πλατφόρμας αυτό. Ναι. Δηλαδή έρχομαι εγώ, προσφέρω μία εργασία που μπορώ. Α, όποια να είναι. Αυτή που έχω δηλώσει ότι προσφέρω. Ότι κάνω. Και τη ζητάτε αυτή την υπηρεσία. Μάλιστα. Εγώ έρχομαι και την κάνω με εσάς. Αυτομάτως παίρνω από την τράπεζα μία ώρα, δύο ώρες χρόνο. Εσείς χρωστάτε στην τράπεζα δύο ώρες. Εγώ δεν θέλω, ας πούμε, να μου γράψει ένα κείμενο, θέλω να κάνω μάθημα πολεμικών τεχνών. Πού είναι μέσα στην τράπεζα χρόνου. Πάω και κάνω μάθημα πολεμικών τεχνών. Το εξαργυρώνω. Πολύ καλό. Δεν είναι απευθείας. Άρα λοιπόν ο καθένας ανάλογα με τις ανάγκες του διαχειρίζεται τους χρόνους που χρωστάει, που οφείλει, ας το πούμε έτσι, ή που θα πάρει. Μάλιστα. Και έχει πάει καλά. Πάρα πολύ χρήση της τράπεζας χρόνου. Ναι. Έχει γίνει ένα απόσπαστο κομμάτι της ζωής μου. Πολύ σημαντικό αυτό. Και είναι πάρα πολύ ωραίο, γιατί και οι άνθρωποι που αρχίζουν και το σκέφτονται πραγματικά, ότι προσφέρω χρόνο, προσφέρω υπηρεσία και το κάνω με τόσο αγάπη κιόλας. Δηλαδή, και δεν το αισθάνονται, κάνουν και αγκαρία. Δηλαδή, πραγματικά. Και παράδειγμα είμαστε και εμείς, η πέρσι είχα πάει στον Τάσο, ας πούμε, και φύτεψα. Βέβαια, εγώ δεν είμαι αγρότησα και τα λοιπά, αλλά το δουλέψαμε πάρα πολύ καλά και ήταν μια έτσι, πολύ όμορφη εμπειρία. Βέβαια. Αυτό. Σε φεύγεις κιόλας. Είναι πάρα πολύ όμορφα τα πράγματα. Πολλές έννοιες και στεναχώρια. Και πάλι υπάρχει το κοινωνικό κομμάτι. Έτσι. Δηλαδή, δεν λες τι να κάνω, έχω πελαγώσει. Εκεί που είναι να έρθει ένας να σε βοηθήσει να φυτέψει, να έρθουν πέντε. Σωστά. Και να γίνει πάρτι, ας πούμε, μετά. Και να φυτέψει, δηλαδή. Η παρέα είναι. Έτσι, αυτό. Και, η παρέα. Και αυτό έχει να κάνει με. Άρα λοιπόν, καλά οδεύουν όλα αυτά. Πλατεία Περιβολάκια την ξέρουμε. Νομίζω δεν χρειάζεται να κάνουμε συστάσεις. Δύο κουβέντες για το Αλότροπο, για να κλείσω με τον γιατρό. Δεν έχω χρόνο. Απαραίτητο. Δύο κουβέντες μόνο. Το Αλότροπο είναι ένα δίκτυο χωρίς μεσάζοντες. Και αυτό έχει πάρα πολλούς ήδη εγγεγραμμένους, οι οποίοι ψωνίζουν από το δίκτυο, απευθείας από τους παραγωγούς. Δεν υπάρχει τιμή. Παραγωγή της κορυφής. Και είναι μόνο βιολογικά προϊόντα. Μόνο βιολογικά προϊόντα. Και οι τιμές βεβαίως σαφώς είναι πολύ πιο. Είναι πολύ χαμηλές. Χαμηλές. Εντάξει, σε άλλα είναι. Δεν μπορούμε να προσδιορίσουμε εμείς τις τιμές. Οι παραγωγοί τις προσδιορίζουν. Τα πάντα από τη γη. Ναι. Και όχι μόνο. Τι άλλο. Έχουμε και χειροποίητα. Αυτά υπάρχουν στη Σβούρα που μπορείς να τα δεις όλα ή σε κάποιον άλλο site, χώρο. Στο site. Είναι στο μόνο site. Και μόνο με εγγραφές λειτουργεί αυτό. Πρέπει να είσαι εγγραμμένος. Γράφω λοιπόν και λέω ότι όπως και η τράπεζα ο χρόνο, όπως όλο αυτό είναι. Πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Είναι, σε πρώτη φάση πάντα με Κορίνθιους παραγωγούς, το οποίο προσπαθούμε να τους βοηθήσουμε και μικρές σπιτικές παραγωγές που μας ενδιαφέρουν, δηλαδή να δώσουμε δύναμη να προχωρήσουμε. Υπάρχουν μικρές. Υπάρχουν. Δηλαδή μπορεί να έχει να κάνει, ας το πούμε, το τραχανά, τις χυλοποίητες, τη μαρμελάδα. Τα παξιμάδια, τη μαρμελάδα. Ναι. Έχουμε μεγάλη ποικιλία από λουκούμια, τα φτιάχνουμε. Δηλαδή άρα λοιπόν δεν χρειάζεται να ξενιτεύεστε.
Κανένας από εμάς και ο εαυτός μου μέσα. Δεν το συζητώ. Δεν χρειάζεται να ξενιτευτούμε. Εδώ είμαστε, μεταξύ μας. Γιατί κάπως έτσι πιστεύω ότι θα μπορούμε να πάρουμε ανάσες και να σωθούμε. Δεν χρειάζεται τα χρήματά μας, αυτά τα λίγα, να μεταναστεύουν. Πραγματικά αυτό έχει να κάνει και με την αγορά μας, έχει να κάνει και με τα πάντα. Γιατρέ, θα τελειώσω την κουβέντα με εσάς, αφού θα δώσω το λόγο για ένα και στους φιλοξενούμενους εδώ της παρέας. Τι άλλο έχουμε να προσθέσουμε σε αυτή την κίνηση, η οποία είναι πάρα πολύ όμορφη, σημαντική, πολύ έτσι ανθρώπινη. Τι άλλο έχουμε να πούμε στον εμείς κόσμο? Εμείς θέλουμε να πούμε στον κόσμο ότι... Και πιστεύω ότι το επόμενο διάστημα θα αναφερθούμε πια ναι, σταδιακά μεγαλύτερη. Θα τώρα είναι μια πρώτη έτσι, ναι, επαφή. Είναι η πρώτη επαφή. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν πάρα πολλοί εθελοντές, αυξάνονται, οποιοσδήποτε πώς μπορεί, μπορεί και θέλει να προσφέρει να κάτι. Με εσάς. Θα επικοινωνήσει είτε... Καλά, και γνωριζόμαστε μεταξύ μας, ναι, και ναι, ξέρουμε ναι, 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 με ποιον θα... Άρα μπορεί να είναι οδοντίατροι, μπορεί να είναι γιατροί, μπορεί να είναι φυσικοθεραπευτές, μπορεί να είναι... Οτιδήποτε έχει σχέση με το με χώρο της υγείας. Με τις παροχές υγείας. Αλλά και από φυσικά πρόσωπα, κάποιοι δηλαδή που θέλουν να βοηθήσουν είτε στη γραμματεία, είτε με άλλο τρόπο που μπορεί να παραστεί ανάγκη. Και πολίτες δηλαδή, ναι, να πούν ότι εγώ διαθέτω μία ώρα να έρθω να κρατήσω πέντε ραντεβού, ας το ναι, πούμε, αυτό. Στο κοινωνικό ιατρείο αλληλεγγύης. Μπορεί αρχικά να δηλώσει τη συμμετοχή του στην γραμματεία και από εκεί και πέρα θα... Τηλέφωνα δεν έχουμε ακόμα. Ακόμα δεν έχει εγκατασταθεί. Αριθμό έχουμε. Ο αριθμός... Μπορούμε να το πούμε. Τώρα καλύτερα είτε, όταν εγκατασταθεί, όταν να σας το, λοιπόν, το πούμε επισήμως. Και πότε θα είναι ανοιχτή, πότε είναι ανοιχτή η γραμματιακή υποστήριξη? Η γραμματεία αυτή τη στιγμή είναι κάθε μέρα το πρωί, 10 με 12, οπότε μπορεί να, πάει, να περάσει κάποιος 10 με 12 εκεί. Λοιπόν, πάλι να πούμε τη διεύθυνση. Αδημάτου 83, ναι. Πρώην ΤΕΔΚ, έτσι. Έτσι, Αδημάτου 83, όπου εκεί θα υπάρχει πάντα κάποιος. Αργότερα το επόμενο διάστημα θα υπάρχουν και γιατροί. Αργότερα θα υπάρξουν και γιατροί ανάλογα με το χρόνο που θα διαθέσει ο καθένας. Και ανάλογα με τις ανάγκες και που θα υπάρχουν. Και τις ανάγκες έτσι, που έτσι, θα είναι. Παρουσιαστούν. Και βεβαίως αυτό θα γίνεται μέσα από την ενημέρωση και τη διαδικασία από τη γραμματεία, που θα κλειστεί κάποιο ραντεβού ναι, για ναι, να ναι, δουν ναι, το τα γιατρό. Πάντα θα είναι έτσι. Γιατί ναι. Και εσείς ουσιαστικά λειτουργείτε και τα δικά σας ιατρία και θα αποφασίσετε πόσο χρόνο θα διαθέσετε ναι, ναι, ακριβώς, γι' αυτό. Ακριβώς. Και το κομμάτι αυτό της ενημέρωσης, ό,τι έχει να κάνει, είτε αυτό είναι με εμβόλια, είτε είναι με παθήσεις, είτε είναι με αυτά. Το έχετε βάλει έτσι καθόλου στην άκρη του μυαλού σας, μέσα από το πλαίσιο της ενημέρωσης που μπορείτε να κάνετε? Ασφαλώς, γιατί και αυτό είναι σημαντικό. Το κομμάτι, όπως σας είπα και πριν, θα παρέχει πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Και εκτός από την θεραπεία και την διάγνωση, είναι και η πρόληψη και η ενημέρωση. Αυτό θα γίνει σταδιακά και κατά άτομων που θα υπάρχει, που θα προσέρχεται εκεί πέρα στο κοινωνικό ιατρείο, αλλά και σε δεύτερο χρόνο θα δούμε και με διάφορες ομιλίες ή εκδηλώσεις πώς θα δρομολογηθεί αυτό. Πολύ σημαντικό. Άρα λοιπόν εκείνο που πρέπει να κάνετε τώρα είναι αυτή η δομή να μπορέσει να λειτουργήσει και φυσικά να το επικοινωνήσουμε όσο καλύτερα μπορούμε στον κόσμο, είτε αυτό είναι σχολεία, είτε αυτό είναι και οι χώροι κοινωνικοί που δρούν, η Σβούρα και όλα τα άλλα. Σημασία έχει να μπορέσουν να έρθουν οι άνθρωποι που έχουν πραγματικά ανάγκη. Και αυτό βεβαίως και θα το ξεκαθαρίσουμε. Και αυτό είναι ο στόχος μας. Έτσι. Είναι να βοηθήσουμε αυτούς που είναι πραγματικά ανήμποροι να έχουν πρόσβαση σε σύστημα υγείας. Έτσι. Κύριε Παναγιωτόπουλε, μια κουβέντα και να σας ευχαριστήσω. Ο χώρος να πούμε ότι είναι ανοιχτός κάθε μέρα εκτός Σαββάτου και Κυριακής, εκτός τα Σαββατοκύριακα να έχει εκδηλώσεις από τις 6 και μετά. Ό,τι μου έρχεται στο κεφάλι να πω αυτό. Ναι, που έχει σχέση με το θέμα μας. Ναι, καταλαβαίνω. Ότι προσωπικά και αρκετοί φίλοι στη Σβούρα δεν ψηνόμαστε, ας πούμε, από τα κόμματα. Οποιαδήποτε κόμματα είναι αυτά, μας λένε πολιτική, δεν πειράζει, ας μας λένε. Ο Αριστοτέλης έλεγε ότι οποιαδήποτε κοινωνική δραστηριότητα είναι πολιτική. Mm-hmm. Εντάξει, δεν υπάρχει πολιτική. Έρχονται σαν μεσίες οι οποιοδήποτε από τους αντιεξουσιαστές μέχρι τους ακροδεξιούς. Κάνε αυτό που σου λέω, ακολούθησέ με και η ζωή σου θα φτιάξει. Όχι, τη ζωή μου θα τη φτιάξω εγώ, με τους συνανθρώπους μου, με τους φίλους μου και με την κοινότητα που ονειρευόμαστε να φτιάξουμε. Αυτό, συγγνώμη για την ένταση, τα είπα γρήγορα. Πολύ καλά τα είπα. Κυρία Κατεμή. Ναι, θέλω να επισημάνω ότι πρόκειται 41, το ανταλλάζω.
Κάθε Σάββατο, 10 με 3, είμαστε εκεί να συζητήσουμε, να ανταλλάξουμε απόψεις. Όποιος θέλει να βοηθήσει, απλώς θέλω να τονίσω μόνο ότι έχουμε πολλά πράγματα, έχουμε πολύ πράγμα. Γιατί πριν είπατε ότι αν έχουμε πολύ υλικό να δώσουμε. Έτσι. Το θέμα είναι αυτό, να το ανταλλάξουμε αυτό το υλικό, να φρεσκαριστεί, να προχωρήσουμε, να πάμε. Λοιπόν, το Σάββατο που πάτε βόλτα, το Σάββατο που πάτε για καφέ, εκεί στην Κροκυδά, αν δεν κάνω λάθος, το 41, ναι. Μπορείτε να συζητήσετε, να συνομιλήσετε και να βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει. Και έτσι βοηθάτε όλο τον κύκλο. Γιατρέ, να κλείσω με εσάς. Να πούμε το εξής, ότι αυτή η κίνηση αλληλεγγύης έχει στόχο τους ανθρώπους που υποφέρουν. Θέλουμε να συνδράμουν όλοι όσοι νιώθουν ότι μπορούν να κάνουν κάτι και στην στιγμή αυτή αυτό είναι το πιο σημαντικό. Ο καθένας από τη μεριά του, είτε είναι από την επιστήμονα είτε όχι, να μπορέσει να δείξει στον συνάνθρωπό του ότι είναι εδώ και να βοηθήσει πραγματικά αυτούς που έχουν ανάγκη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ καλά. Και τους τρεις. Εύχομαι να έχουμε ωραία νέα στην πορεία και για περισσότερο κόσμο συμμετοχή στις δράσεις τις κοινωνικές, αλλά και στο ιατρείο, το κοινωνικό αλληλεγγύης. Θα έχουμε τη δυνατότητα βεβαίως να πούμε περισσότερα για το θέμα αυτό της υγείας, αυτής της πρωτοβουλίας των γιατρών. Το εγώ έχει τελειώσει. Δεν υπάρχει. Μόνο εμείς. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας.